σχετικά με τη διπλή δολοφονία στη Φοινικούντα. Φαντάζομαι θα τα έχετε ακούσει πλέον. Εντάξει, δεν πέφτουμε πάλι από τα σύννεφα. Δεν υπάρχουν πια σύννεφα, παρότι συννεφιά σήμερα δεν υπάρχουν, να ξέρετε. Τουλάχιστον δεν υπάρχουν αρκετά για να πάμε όλοι μαζί να πέσουμε από αυτά. Σας το είχα πει και χθες. Νομίζω ήταν αναμενόμενο. Τηρήσαν σιγή ηχθείως όσον αφορά τη δικιά τους εμπλοκή. Αρνηθήκαν τα πάντα. Παρ' όλα αυτά κατέθεσαν επί 13 ώρου. Κάπου εκεί βγήκε. Πόσες και πόσες ώρες ο καθένας. Νομίζω 5 ο επιχειρηματίας, στις υπόλοιπες ο άλλος. Βγήκαν οι δικηγόροι τους, Δημητρακό και ο άλλος. Μας είπαν ότι οι πελάτες τους τυχαία, συμπτώσεις. Ο ένας πήρε το αυτοκίνητό του και τυχαία πήγε στη μάνα του, στην Καλαμάτα, εκείνη την ημέρα, να τη δει. Καταλαβαίνω, το παιδί ήθελε να συζητήσει το σοκ που έπαθε και το τι του συνέβη. Βέβαια δεν την πήρε τηλέφωνο την προηγούμενη μέρα πρώτη, ούτε την αστυνομία. Αλλά πήγε την επόμενη μέρα να τη δει, έτσι απογευματάκι. Μας δείξαν και κάτι πλάνα, αν τα χάσατε, στον Ευαγγελάτο. Ένα αυτοκίνητο, ρε παιδάκι μου, πολύ, που μοιάζει πάρα πολύ. Μπορεί και να είναι αυτό, μπορεί και να μην είναι. Είπαμε όλοι είναι αθώοι μέχρι αποδείξεις των αντίον. Δεν παίζει ρόλο τι λέμε εμείς, δεν παίζει ρόλο τι λέτε εσείς, γιατί έχετε και πάρα πολλά comments. Έχει αρχίσει και ζεσταίνεται η ιστορία μέσα σας και λίγο σας πνίγει μάλλον το άδικο και το πώς δουλεύουν οι νομικές διαδικασίες κτλ. Παρ' όλα αυτά, ας πάμε και στα νεότερα που είναι τέλος πάντων ότι κρίθηκαν προφυλακιστέοι, πήγανε εκεί που πρέπει να πάνε, μαζί με τους άλλους 22χρονους. Πιθανότατα περιμένουμε τώρα τους 22χρονους να τους ξαναφέρουν πίσω, να τους αποδοθούν και χειρότερες κατηγορίες. Πιθανότατα τουλάχιστον ο Κιθάρας, εντάξει, εννοείται ότι θα πάει για φυσικός αυτουργός. Δεν το ξέρει, μάλλον δεν ξέρουμε αν έχει ομολογήσει, αν είναι μόνο επισυνδέσεις τελικά, παιδιά. Να δούμε τι θα πει και αυτός όταν ξανακληθεί και αν θα το μάθουμε το τι ακριβώς θα πει. Μια περίπτωση είναι αυτή. Σε κάθε περίπτωση πάντως θα τους φορτώσουν και ό,τι άλλο χρειάζεται σε σχέση με τις προηγούμενες απόπειρες, οι οποίες κρίθηκαν ως απόπειρες δολοφονίας και αυτές. Αυτή με το αεροβόλο και τα λοιπά. Έχετε και ένα σχετικό comment, θα το διαβάσουμε μετά. Βλέπετε και τι γίνεται. Είδατε και στο Hollywood, δεν ξέρω αν πήρε το μάτι σας και αν έφτασε μέχρι εκεί ταυτή σας. Τι έγινε, που ένας γιος σκότωσε σκηνοθέτη και τη μητέρα του. Τέλος πάντων, δεν παίζει ρόλο ότι είναι αυτή η διάσημη και τα λοιπά. Λέμε ότι τελικά μέσα στις οικογένειες πολύ αναμπουμπούλα. Δεν ξέρω γιατί δεν υπάρχει πια η συνεννόηση. Βλέπω εδώ εντωμεταξύ τον κόσμο, τώρα το γυρνάμε αυτό το βίντεο πολύ νωρίς, είναι κάνει και κρύο. Έχουμε ξυπνήσει και εμείς 6 ώρα, εδώ όλοι πέρα εδώ στα χωριά 6-7 η ώρα είναι όλοι στο πόδι. Ξεκινάνε τις δουλειές τους μέσα στο κρύο, με την μπάχνη στα δέντρα και στα φυτά. Και όλα αυτά για να χτίσουν μια μικρή έτσι περιουσία ο καθένας, ό,τι μπορεί, ό,τι είχε που δεν το έχει ξεπουλήσει, να το διατηρήσει, να κάνει κάτι παραπάνω, να φτιάξει κάτι, να το δώσει στην επόμενη γενιά και να έρθει τώρα η επόμενη γενιά καλή ώρα και να σε δολοφονήσει για να τα πάρει πιο νωρίς, αντί για να καθίσει να περιμένει τα αυγά της, να τα πάρει όταν είναι και ας τα κάνει ό,τι θέλει στο κάτω-κάτω. Δεν χρειάζεται να τα διατηρήσει. Κάπως πρέπει να γίνονται και οι ανταλλαγές, πώς το λένε, όπως θέλει ο καθένας, τέλος πάντων. Δύσκολα τα πράγματα, παιδιά, δεν ξέρω. Η ηθική έχει πάει στα τάρταρα, μόνο το χρήμα μιλάει. Τώρα αυτή η υπερασπιστική γραμμή, βγήκε και ο Δημητρακό και μας λέει ότι είχε ξεκαθαρίσει πάλι μας το τόνισε στον επιχειρηματία ότι αν είναι συμβόλαιο θανάτου αυτός δεν θα τον εκπροσωπήσει. Τον είδαμε λοιπόν εκεί στην ανακρίτρια να δηλώνει ό,τι δηλώνει.
Δεν ξέρω τις δηλώσεις που κάνανε μετά, δεν τις έχω παρακολουθήσει, αν και εφόσον υπάρχουν, κατά την έξοδο. Σε κάθε περίπτωση ξέρω τι θα πούνε, ξέρω ποια είναι η γραμμή τους και θα περιμένουν πιθανότατα, εκτός απροόπτου, να πάνε στα δικαστήρια και να προσπαθήσουν, παιδιά, γιατί αυτό ισχύει, αυτή είναι η δικαιοσύνη και αυτή πρέπει να είναι. Είμαστε ένα άνομο κράτος, έτσι πρέπει να πάει η ιστορία. Θα πρέπει να αποδείξει η ανακρίτρια με το κομμάτι το δικό της το έργο, η εισαγγελέας και τα λοιπά, ότι αυτοί οι άνθρωποι πέραν πάσης υποψίας έκαναν αυτά που τους καταλογίζονται. Και αντίστοιχα μετά να κριθούν και να πάει ο καθένας στη θέση τους. Δεν ξέρω τι περιμένετε εσείς ότι θα γίνει. Σε κάθε περίπτωση εμείς σας ενημερώσαμε με ό,τι μπορούμε να σας ενημερώσουμε και τώρα θα πάμε στα δικά σας τα comments, τα οποία είναι μακροσκελέστατα. Δεν θα σας προλάβω όλους, σας το λέω από τώρα, μην έχουμε γκρινίτσες και πίκρες. Θα πιάσουμε με τη σειρά. Σας ρώτησα γενικώς ότι αν πιστεύετε ότι ο 22χρονος είχε την ικανότητα να εκτελέσει τις βολές ή μήπως υπάρχει κάποιος αόρατος επαγγελματίας ή άλλος πίσω από την υπόθεση. Και ζήτησα τη γνώμη σας. Πολλοί απαντήσατε, όπως η Άννα Μαρία, που δεν θέλει να πιστέψει ότι ο ανιψιός ήταν αυτός που πυροβόλησε, αν και τι ρόλο παίζει αυτό δεν τον κάνει λιγότερο ένοχο. Μόνο και μόνο που το σκέφτηκε φτάνει. Κοίταξε, Άννα Μαρία, φαντάσου, γιατί δεν ξέρω πόσο... Πρέπει να το βλέπουμε και λίγο ανθρώπινα. Σκέψου πλά αυτόν τον άνθρωπο που τον μεγάλωσε, που έκανε ό,τι έκανε και με τα λάθη του. Έτσι, να μην λέμε ότι κανένας δεν είναι αλάθητος, αλλά δεν μιλάμε και άσχημα για τους νεκρούς. Έκανε ό,τι έκανε στη ζωή του και στο τέλος, τα τελευταία χιλιοστά δευτερολέπτου, πάρ' το όπως θέλεις, βλέπει ή τη φάτσα του να είναι εμφανής ότι έχει συνομωτήσει και τα λοιπά, γιατί φαίνεται, δεν μπορεί να μην φανεί το πώς σε κοιτάει ο άλλος, ή να τον βλέπεις να κρατάει το όπλο και να σε πυροβολάει. Με τι σκέψη έφυγε αυτός ο άνθρωπος από τη ζωή. Με τι αγωνία έφυγε ο Βασίλης μετά, που κυνηγήθηκε, εάν δεν κρατήθηκε, εάν δεν οτιδήποτε άλλο, σαν ζώο σε ένα δρόμο. Και λυπάμαι που τα λέω έτσι, αλλά τελικά κάπως έτσι πρέπει να συνέβησαν τα πράγματα. Χίλια συγγνώμη που τα λέω έτσι ομά. Δεν ξέρω. Καμία ηθική. Ο Τζον λέει ότι άκουσα ότι ζήτησε 50 ευρώ ανιψιός, δεν είχε λεφτά για να βάλει βενζίνη από το Βασίλη και αυτός τον έδιωξε. Άχ, τι τον είχε. Παίζει. 30 χρονών άνθρωπος δεν ζητάει λεφτά, πάει κάπου αλλού και δουλεύει. Καλά, Σοφία μου, εσύ ονειρεύεσαι. Κάποιος μας αναφέρει και για το ότι του δίνανε ένα μισθό 1500 και κάτι τέτοιο που έχουν διαρρεύσει. Καταρχάς δεν ξέρουμε. Κατά δεύτερον, επειδή του ανήκε και η μισή επιχείρηση, έτσι να τα θυμόμαστε αυτά, ήταν όλα τα έξοδα του πληρωμένα. Αυτοκίνητα, σέρβις, κινητά, πράγματα και τέτοια. Δεν είναι 1500 όπως τα σκέφτεστε εσείς που έχετε να πληρώσετε νίκια, ιστορίες και τέτοια. Έχει σπίτι, είχε... Απ' όλα είχε ο άνθρωπος, έτσι. Αυτά τα 1500 ήταν τα φάση που τα έχεις να τα ξοδεύεις. Τέλος πάντων. Ο Σάκης μας λέει καλησπέρα. Εγώ νομίζω ότι ο ανιψιός την έκανε τη δουλειά. 22χρονος, αν έβρισκε όπλο, θα το πήγαινε στο αστυνομικό τμήμα. Εντάξει, δεν είναι τόσο αθώο το παιδάκι, αλλά τέλος πάντων. Αφού έκανε, λέει, απόπειρα και με ψεύτικο, του λέει ο Τζον. Και ο 22χρονος δεν πυροβόλησε, αναπαράσταση χθες ζητάει η Άννα Μαρία. Παίζει τώρα, παιδιά, συζητιέται πολύ από τον Καλιακμάνη, τον είπα σωστά μια φορά, καλά, καθώς και φυσικά από τον κοινό νου, ότι τώρα που έχουν μαζευτεί έτσι λίγο τα στοιχεία, στέκει πιο πολύ. Αν έχουμε και καμιά ομολογία ακόμα περισσότερο, πιστεύω ότι θα γίνει. Έρχεται η ώρα της. Λοιπόν, ο Γιώργος μας λέει, έχω να πω ένα σενάριο που είναι πολύ πιθανό να έχει συμβεί και το ένστικτό του τον οδηγεί σε αυτό. Οι εκτελεστές είναι δύο. Ο ανιψιός μόλις είδε τον κιθάρο να έρχεται απ' έξω, πυροβολεί τον θείο του σε θώρακα και κεφάλι, με το όπλο καρφωμένο πάνω στο κεφάλι του, δείχνοντας μίσος και σιγουριά.
Την ίδια στιγμή ο κιθάρας, που δεν μπήκε ποτέ μέσα στο γραφείο, άρα ήταν πολύ κοντά στον επιστάτη, τον κυνηγάει σημαδεύοντάς τον και εκτελώντας τον με 3 σφαίρες. Η τέταρτη έφυγε στο τροχόσπιτο γιατί ο Βασίλης έπεσε κάτω. Έτσι λοιπόν μπορούμε να εξηγήσουμε τα 11 δευτερόλεπτα που έγινε το διπλό φωνικό. Μετά ο νηψιός πήγε στο εστιατόριο και ο κιθάρας στο μηχανάκι. Βέβαια, περιμένουμε την αναπαράσταση. Αλλά αυτό είναι το δικό μου σκεπτικό. Και αν θυμάσαι επίσης την επίθεση στις 7 Ενάτου, ο κιθάρας κυνηγούσε τον άτυχο Κώστα με το ροβόλο, κάπως έτσι έκανε και με τον επιστάτη. Γιώργο, το σενάριό σου δεν είναι ότι δεν μπορεί να ισχύει. Ειδικά αν υπάρχουν δύο ίδια όπλα. Όπως σας έχω πει όμως και πάρα πολλές φορές, αν υπάρχουν δύο όπλα, από τις σφαίρες, από τις βολίδες δηλαδή, που φαντάζομαι ότι κάποιες ανακτήθηκαν μέσα από το χώρο του εγκλήματος. Ο ένας ήταν σε κλειστό χώρο, ο άλλος ήταν ακριβώς απ' έξω και πήγε και στο τροχόσπιτο και αυτά. Επειδή υπάρχουν οι βολίδες, υπάρχουν τρόπος νομίζω να πούνε εάν και εφόσον ήταν δύο τα όπλα ή ένα. Η Μέρη σου απαντάει ουσιαστικά και μας απαντάει σε όλους και μαζί και σε εμάς φυσικά στην ερώτηση με ερώτηση. Να δούμε πρώτα το βίντεο με την πρώτη επίθεση στις 7 Ενάτου στο σπίτι του Κώστα και να ρωτηθούμε αν θα μπορούσε εκείνο το παιδάκι που επιτέθηκε στο σπίτι να είναι ικανό να στοχεύσει για να πετύχει τόσο κέρια χτυπήματα. Λέει αυτή τώρα. Μέρη, καταλαβαίνω ακριβώς που το πας. Το έχουμε σκεφτεί πολλές φορές και εμείς. Δύσκολο, αλλά δεν ξέρεις και από πόσο μακριά ή κοντά έγιναν τελικά αυτές οι βολές. Καταλαβαίνω ακριβώς τι εννοείς. Κάποιος που ξέρει να στοχεύει ήταν τουλάχιστον στη δεύτερη, ενώ στην πρώτη ήταν λίγο περίεργα τα πράγματα. Μένει να αποδειχθεί, φαντάζομαι ότι από την αιτιοδικαστική και την βαλιστική, που κάποια στιγμή θα μάθουμε, θα φανεί και αυτό, μπορεί να ξέρουν κάτι, αλλά αυτή τη στιγμή το κατηγορητήριο λέει κάτι συγκεκριμένο και με αυτό πρέπει να πορευτούμε. Μπορεί να είναι μοχλός πίεσης, παιδιά, το κατηγορητήριο για τον 22χρονο τον κιθάρα, γιατί ξέρουν ότι ξέρει περισσότερα. Και αν δεν έχει ομολογήσει, μήπως είναι μοχλός πίεσης για να ομολογήσει ή να πει κάτι περισσότερο. Ο Σίλβερ μας λέει ότι αυτός ο επιχειρηματίας από τα Lidl που είχε καταστρέψει κόσμο και κοσμάκι με τις αποτυχημένες επενδύσεις, από ό,τι φαίνεται, παραμύθια στο χωριατόπεδο με τις κρεατίνες, ότι μπορούν να βγάλουν πολλά λεφτά αν πουλήσουν τα πάντα για να γίνει ένα νέο Κώστα Ναβαρίνο εκεί. Έταξαν μεγάλη ζωή και αβέρτα κόκα στο άλλο το Χαϊβάνι με την κιθάρα, που ανάθεμα να ξέρει να παίξει ένα ακόρδο. Όσκαρ Χαζομάρα και στον άλλον Πιτσιρίκο που πήγε εκεί επειδή τον κορέδεψε στο άλλο το Χαϊβάνι, που ξέρει να παίζει μόνο ένα όργανο και σίγουρα όχι κιθάρα. Ο Σίλβερ είναι. Στάζει μέλη η γλώσσα σου. Μπορεί. Τώρα, όσον αφορά τα Κώστα Ναβαρίνου και τα λοιπά, παιδιά, αυτά δεν γίνονται με αστεία λεφτά. Αυτά έχω να σας πω για αυτό το κομμάτι. Και επίσης, κανονικά θέλουν όλη την έκταση. Η Δέσποινα μας λέει «Γεια, μας περιμένατε». Γεια σου. Η Άννα Μαρία επίσης. Ο Πανκ Ρόκο, ο εκτζής μας λέει «Αντρέα, μπορεί όλοι από την αρχή να είχαν καταλάβει ότι ο Φουσκωτός ήταν πίσω από την δολοφονία, αλλά τώρα που σιγά σιγά αυτό αποκαλύπτεται επίσημα, είναι σοκαριστικά ανήθικο αυτό που έχει κάνει ο τύπος». Δεν υπάρχουν. Σου απαντάει και ο Τζον. Αηδία θες να πεις. Εδώ τους έβλεπε να ξεψυχάνε, τίποτα δεν έκανε. Τι τίποτα δεν έκανε. Παίζει να τσέκαρε κιόλας, παιδιά. Τόσο στιγνά τα πράγματα. Ο Πάνος μας χαιρετάει. Το έχει πει πολύ καιρό, λέει, ότι δεν έχει κανένα τα πιτσιρίκια να κάνουν τέτοιο έγκλημα με τέτοιο μένος, τέτοιο μίσος. Από πού και ως πού. Δεν βάζω το χέρι του στη φωτιά, λέει. Αλλά με την καμία θεωρεί πιο πιθανό οι μεγάλες ηλικίες να έχουν μεγαλύτερη εμπλοκή με το έγκλημα. Σεβαστή η άποψή σου πάνω. Έτσι διαφαίνεται ότι έχει μίσος η κατάσταση αυτή. Εγώ δεν βρίσκω λόγο να υπάρχει μίσος 22χρονος. Στο δε σενάριο βιασμοί και τα λοιπά έχει καταπέσει πολύ καιρό, έτσι. Λοιπόν, μάλιστα χθες πέσανε, να σας πω και άλλη μια είδηση έτσι στο ενδιάμεσο. Αν δεν σας έχει ξεφύγει, χθες κατέθεσε και μήνυση η Αμαλία και καλά έκανε για συκοφαντική δυσφήμιση και κουλουπού σχετικά με τις καταθέσεις του ανιψιού, οι οποίες εμφανώς ήταν στοχευμένες, ειδικά οι αρχικές, στο να κατηγορηθεί ο 17χρονος γιος της, Αμαλίας, ο οποίος μάλιστα κλήθηκε νομίζω στο αστυνομικό τμήμα απείλου και έδωσε κατάθεση επί 3 ώρου, 4 ώρου, 5 ώρου, δεν ξέρω τι, για να ανακαλύψουν στο τέλος ότι
πιθανότατα δεν είναι προς τα εκεί η ιστορία και εκεί να ψαχτούν με τα παρακάτω. Και μόνο η χρονοκαθυστέρηση αυτή, παιδιά, οι ψεύτικες υποψίες που πιθανότατα αυτό ήταν το αρχικό πλάνο, παιδιά. Αν υπήρχε πλάνο στο κεφάλι τους, κάτι τέτοιο ήταν το πλάνο, να τα πετάξουν όλα, να δείξουν ότι και καλά είναι κάποιος φίλος του 17χρονου σε συνεννόηση μαζί του, ότι έγινε η ιστορία για άλλους λόγους. Εγώ έτσι το καταλαβαίνω τουλάχιστον, οπότε στέει και αυτό που προχώρησε στις μηνύσεις. Τέλος πάντων, ό,τι άποψη και να έχετε, παιδιά, σκεφτείτε απλά τη θέση της, αφήστε τα υπόλοιπα, γιατί ξέρω τι θα μου πείτε, αφήστε όλα τα υπόλοιπα, αν δεν έχει συνομωτήσει, αν δεν, καλώς θα γίνει ό,τι είναι να γίνει μετά, δεν μας ενδιαφέρει κιόλας. Λοιπόν, ο Θεόδωρος λέει ότι όταν ο κιθάρας κατανοήσει ότι δεν θα έχει ωφέλη, θα ομολογήσει τον πραγματικό εκτελεστή και το ρόλο που έπαιξε αυτός και ήδη ο χρόνος είναι κοντά, μας λες. Δύσκολο, σου λέει η Χριστίνα, αν μιλήσει ο κιθάρας δεν θα ξαναδεί το φως του ήλιου. Και αν αυτός το δει, δεν θα το ξαναδεί η οικογένειά του. Ου μπλέξεις. Γι' αυτό το λόγο ο Άγγελος αυτοκτόνησε. Και ο πατέρας του έδιωξε τους δημοσιογράφους. Το ότι πιάσαν αυτούς δεν σημαίνει ότι θα τη γλιτώσουν οι άλλοι. Έχουν μπλέξει όλοι. Παιδιά, δεν ξέρω τι δεσίματα έχουν κάνει. Τους βλέπω, όπως σας είπα, να πηγαίνουν με το τεκμήριο της αθωότητας, να προσπαθήσουν να το δέσουν από αλλού οι δικαστικές αρχές και ελπίζω να τα καταφέρουν, εάν και εφόσον είναι φυσικά έτσι, ξανατονίζω, όλοι οι αθώοι μέχρι να αποδειχθεί το εναντίον, έτσι. Δεν πάνε να λέτε κι εσείς κι εμείς ό,τι θέλουμε, οι διαδικασίες είναι συγκεκριμένες. Ο Δημήτριος λέει, ο Ντένις τους καθάρισε σαν αυγό, θείο και επιστάτη, είχε μεγάλο μίσος για τον επιστάτη, γι' αυτό και του ρίξε 4 φορές και έφαγε τις 3. Η Σοφία συμφωνεί μαζί σου και εγώ θα σου έλεγα ότι βλέπω ένα μένος. Μένος το οποίο εγώ δεν μπορώ να το δικαιολογήσω στους 22χρονους, όπως και εσείς φαντάζομαι. Η Ντάλια μας λέει ότι μάθαμε ότι δίπλα στη ρεσεψιόν έχει ένα δωματιάκι αποθηκάκι με ράτζο, όπου είχε μείνει το καλοκαίρι δωρεάν ο κιθάρας. Παιδιά, δεν ξέρουμε αν είχε μείνει εκεί ή σε άλλο τέτοιο, αλλά ναι, μπορεί. Καλεσμένος του ανιψιού. Και μου έχει κολλήσει ότι περίμενα να αδειάσει ο τόπος για λίγο και ειδοποίησαν τον κιθάρα να μπει χωρίς κανείς να τον δει, για να κρυφτεί εκεί μέσα, με αποτέλεσμα να ευνηδιάσουν τον Κώστα οι δυο τους και να τον παγιδεύσουν αυτόν και τον Βασίλη. Κοίταξε, δεν ξέρουμε τις κινήσεις ακριβώς πριν του Κώστα, οπότε είναι και αυτό ένα σενάριο. Μπορεί επίσης να έχει και παραθυράκι αυτό το δωμάτιο, παιδιά, δεν το ξέρω. Ενώ έχω βρεθεί στο χώρο, δεν μπορώ να θυμηθώ τόσες λεπτομέρειες. Λοιπόν, η Ολυμπία μας λέει, με τίποτα ο 22χρονος δεν το έκανε, μόλις καταλάβουν τα μωρά το παραμύθι τελείως θα τα ξεράσουν όλα. Και η Χρύς πάλι σου απαντάει ότι δύσκολο ξέρουν τι τους περιμένει αν ξεράσουν. Ναι, τα ίδια. Είναι ένα θέμα, παιδιά, αυτό. Αν δεν έχει ομολογήσει ήδη ο κιθάρας, δεν ξέρω με τι πίεση. Μπορεί. Μακάρι να κάνει τη δουλειά της η ανακρίτρια και να μαθευτεί όλη η αλήθεια, γιατί αυτό είναι το θέμα. Στο τέλος να φτάσουμε σε 4 ομολογίες, 5 ομολογίες, δεν ξέρω κι εγώ τι, ο καθένας στο κομμάτι του, να πάει ο καθένας κάθε κατεργάρι στον πάγκο του. Η Δώρα μας λέει ότι εγώ προσωπικά δεν πιστεύω ότι ο νεαρός σκότωσε τον επιστάτη. Για τον Κώστα πάλι, περίεργο μου φαίνεται ότι τα χτυπήματα από πάνω του κεφαλιού, χτύπημα εκδίκηση, πολύ σκληρή δολοφονία και νέα επαγγελματική δουλειά μυρίζει. Το χτύπημα από πάνω μπορεί να έχει προκύψει είμαι δίπλα σου, μπαμ από πάνω, και μάλιστα επειδή είναι και ένα δευτερόλεπτο, πολύ πιθανό, δηλαδή να το είχα οργανώσει ότι αυτά τα 2 χτυπήματα θα κάνω, το οποίο είναι ένα επαγγελματικό χτύπημα όντως. Δεν ξέρω αν όμως κάποιος που είναι με πολύ μίσος μπορεί να το κάνει και έτσι. Η άλλη περίπτωση ήταν να είναι πυροβολισμός και μετά, καθώς πέφτει ο άνθρωπος και πηγαίνει προς τα πίσω, ας πούμε, ή κάποια τέτοια κίνηση, ή αν είναι καθιστός πέφτει προς τα κάτω, κατά την κίνηση γίνει αυτό. Νομίζω όχι. Αλλά σε κάθε περίπτωση λέω τα σενάρια και ό,τι θέλουμε κρατάμε. Είναι όλα σενάρια, ό,τι και αλλιώς. Η Κατερίνα μας λέει σχετικά με κάτι που είπα χθες, ότι αν έφταναν στα δικαστήρια δεν νομίζει να τον έβαζε σε διαθήκη ο θείος. Είναι κάποιος άλλος που λέει το ίδιο πράγμα,
ότι θα τον αποκλείωνε ο θείος. Παιδιά, δεν ξέρετε τι θα γινότανε. Δεν είναι τα δικαστικά, να ξέρετε, δεν είναι αυτό που φαντάζεστε. Δεν χρειάζεται να φτάσουν τα πράγματα στην άκρη. Επίσης υπάρχουν και φτάνει κανείς μια μέχρι και ένα εξώδικο. Θα μου πεις χαλάει η σχέση σου. Χαλάει η σχέση σου, φυσικά. Αυτό εδώ πέρα, παιδιά, είναι κουτοπονηριά το πώς έγινε. Εντάξει, σας θυμίζω και κάποιες ιστορίες εκεί να παγορέψει σε κόσμο να έρχεται κτλ. Είναι αυτό το υποχθόνιο, το κουτοπώνηρο. Εντάξει. Δεν ξέρω πόσο ο Κώστας έξυπνος άνθρωπος πίστηκε για αυτό το όλο παιχνίδι. Δεν ξέρω. Έτσι όπως φαίνεται τουλάχιστον. Και να τον αποκλείωνε, αν το θέμα ήταν να εκμεταλλευτεί τα χρήματά του νωρίτερα και ήταν τίμιος, καλύτερα να είναι τσακωμένος και να μην κληρονομήσει παρά αυτό. Θα μου πεις, πολλά τα λεφτά. Πολλά τα λεφτά. Όποιος σκέφτεται τα πολλά λεφτά κάνει αυτές τις βρώμικες δουλειές και ελπίζουμε, αν και εφόσον τις έχει κάνει, να πληρώσει γι' αυτό. Η Ματίνα μας λέει καλησπέρα. Εγώ πιστεύω την πραγματική αλήθεια ακόμα δεν την ξέρουμε. Σίγουρα δεν το έκανε ο 22χρονος. Αν και δεν ξέρω σκοποβολή, πρέπει να είσαι αστέρι για να σκοτώσει τόσο λίγο χρόνο και ακαριέα δύο ανθρώπους. Τι να πω, όλα ανοιχτά, περιμένουμε να λάμψει η αλήθεια. Ματίνα, θέλουμε κι εμείς την πλήρη πραγματική αλήθεια, όπως λες. Δεν ξέρουμε ακριβώς ποια είναι και μας φαίνονται και εμάς περίεργα αυτά που σου φαίνονται περίεργα φυσικά. Τα αναφέρουμε συνεχώς, νομίζω ότι είναι πλέον η ιστορία πέρα από αυτά που περιμέναμε όλοι, να δούμε ποιος κρατάει τι, ποιος οδήγησε σε τι και ποιανού ιδέες και μοχλεύσεις είναι αυτές που φέραν αυτό το αποτέλεσμα στο Βασίλη και στον Κώστα και τον Βασίλη. Η Δήμητρα μας λέει πολύ ενδιαφέροντα τα στοιχεία για το παρελθόν του ανιψιού, όπως και αυτά για την περιουσιακή κατάστασή του. Είναι πολύ πιθανό να πυροβόλησε ο ανιψιός λόγω μίσους που ένιωθε για τον θείο, άσχετα με το τι έδειχνε προς τα έξω. Αλλά τότε Κιθάρας και ο άλλος νεαρός, γιατί δεν τον δίνουν να γλιτώσει ο Κιθάρας στα ισόβια και ο άλλος νεαρός να έχει και αυτός καλύτερη αντιμετώπιση στα δικαστήρια. Πάντως, όπως και να έχει, το ότι φτάσαμε στις συλλήψεις των δύο και βγήκε ένταλμα για τον τρίτο είναι πάρα πολύ θετικό. Το περιμέναμε πώς και πώς. Καλό βράδυ σε όλους. Παρεμπιπτόντως, για την εμπλοκή του τρίτου, να ξέρετε ότι καταρχάς καταζητείται, δεν έχει εμφανιστεί. Ύποπτο, πολύ ύποπτο. Δεν τους βοηθάει καθόλου στην υπερασπιστική γραμμή τους. Δεν μπορεί να μην το έχει ακούσει μέχρι τώρα. Έχει κλείσει κινητά, έχει κάνει χειράνη. Και η εμπλοκή που αναφέρει ο επιχειρηματίας κάπου στην απολογία του είναι ότι κάποια στιγμή δανείστηκε γιατί του είχε πεθάνει από μπαταρία το δικό του κινητό και έτσι έγινε αυτό το τρίγωνο τετράγωνο της επικοινωνίας. Αλλά νομίζω ότι επειδή υπάρχουν τα διάφορα πακιστανικά και το ένα και το άλλο, τα οποία δεν τα έχουν παραδεχτεί ότι τα έχουν, έτσι, θα φανεί. Να ξέρουν πάντως ότι εάν είχαν το πακιστανικό και το δικό τους κινητό και πηγαίναν από εδώ στη Θεσσαλονίκη καλή ώρα και τα είχαν και τα δύο ανοιχτά, τα έχουν δέσει ποιος είχε ποιο, δεν υπάρχει θέμα. Αν τώρα είναι πολύ έξυπνοι, έχει καλώς, αν και άκουσα ότι υπάρχουν και στοιχεία από μηνύματα διαγραμμένα, άρα μάλλον δεν τα έκαναν και πάρα πολύ καλά. Εάν μιλήσει, λέει η Χριστίνα, η Κρίς Πανάκη, ο Κιθάρας δεν θα βγει ζωντανός ποτέ από τη φυλακή, το είπε ο Καλιακμάνης. Τον είπα σωστά. Δηλαδή, πού το είπε? Το ανέφερε σήμερα σε πρωινή εκπομπή, δεν θυμάμαι ποια ήταν, να σας την πω. Εκτός αν ήταν ο Μπαλάσκας και έκανα λάθος, αλλά δεν νομίζω τον Καλιακμάνη θυμάμαι να το αναφέρει. Το είπε ο Καλιακμάνης, νομίζω στην χθεσινοπρωινή ώρα Μέγκα, πώς το λένε, πρωινό ώρα Μέγκα, κάπως έτσι. Η Κρίς Πανάκη μας λέει ότι όσο για το ανιψιός μπορούσε να διεκδικήσει τα νόμιμα ως συνεταίρος, έστω και με στην νομική οδό, αυτό είναι σαφές. Φυσικά και μπορούσε. Το ότι έπαιρνε μόνο ένα μηνιαίο μισθό 1.500 και γι' αυτό έπραξε ό,τι έπραξε με θυμό, να σας αποκαλύψω ότι ένα ακόμα μυστικό. Απλές δικαιολογίες. Το γεγονός με το μισθό αναφέρεται για να χρησιμοποιηθεί ίσως από υπεράσπιση. Φυσικά. Για να μαυρωθεί κάπως ο θείος στα μάτια του κόσμου σε ένα εγωκεντρικό άτομο που αδικούσε τον ανιψιό του ως συνεταίρο του. Ενώ τον επιστάτη που ήταν σύντροφός τον είχε στα όπα-όπα. Και γι' αυτό ο ανιψιός τον σκότωσε με 3-4 σφαίρες από οργή, γιατί τάχα μου έτρωγε την περιουσία του. Είμαι σίγουρος ότι μέσα του, εάν και εφόσον ισχύει φυσικά αυτό για το οποίο κατηγορείται, είμαι σίγουρος ότι μέσα του τον έτρωγε αυτό που λες.
Είναι ένα στοιχείο του ψυχογραφήματος που σίγουρα παίζει ρόλο. Δεν είναι δικαιολογία, είναι όμως ένα βαθύτερο αίσθημα που έχει ο άνθρωπος που νομίζει ότι έχει δίκιο ενώ δεν έχει. Και αντί για να το διεκδικήσει φραστικά ή με άλλους τρόπους κανονικούς, το διεκδικεί με παράνομους τρόπους. Σε έναν βαθμό θα μπορούσε ίσως να πει ότι αυτό ισχύει. Σωστά. Με αυτό όμως το δεδομένο μόνο ανιψιός θα μπορούσε να πυροβολήσει με τέτοιο μένος. Αυτό λοιπόν το στοιχείο που από τη μία μπορεί να δικαιολογεί κάπως, ας πούμε την πράξη του, ταυτόχρονα τον καίει. Τον υποδεικνύει ξεκάθαρα ως αυτόν που πυροβόλησε. Όπως και η δεύτερη βολή κάθεται στο κεφάλι του θείου εξ επαφής, που δείχνει επίσης το μένος του δράση προς το θείο. Τον θείο που τάχα μου έτρωγε την περιουσία του συνεταίρου του ανιψιού με τον γκόμενό του, σε εισαγωγικά το λες, έχοντας αφήσει τον ανιψιό με μόλις 1.500 ευρώ. Καταρχάς δεν ήταν μόνο 1.500 ευρώ, τα ξανά είπα και πριν. Ήταν όλα τα έξοδα του πληρωμένα, παιδιά, και μετά και τα υπόλοιπα. Όπως και της Αμαλίας, έτσι. Λοιπόν, όμως δεν είναι έτσι. Ο ανιψιός μπορούσε να διεκδικήσει τα δικαιώματά του. Είναι το μόνο σίγουρο. Νομίζω ότι δεν γνώριζε ότι μπορούσε να το κάνει. Μα φυσικά και το γνώριζε και μπορούσε να το πράξει. Δεν ήθελε όμως, δεν ήθελε να διεκδικήσει τα νόμιμα. Ήθελε να πάρει όλα τα κίνητα στα χέρια του. Να μην μπουν άλλοι μέσα, να το πάρει όλο αυτό και να το εκμεταλλευτεί. Γι' αυτό έκανε την πάπια στο θείο, πήγαινε με τα νερά του, μέχρι να τον πείσει ότι είναι το καλό παιδί που ήθελε ο θείος. Και μόλις κερδίσει τον τίτλο, έβαλε μπρος το σχέδιο εκφοβισμού και δολοφονίας. Ούτε ότι τον είχε με λίγα λεφτά, ούτε ότι τον έβλεπε τον επιστάτη να τα τρώει για να κάνει κουμάτι στα δικά του χωράφια. Κουραφέξαλα. Συμφέρον και μόνο συμφέρον. Το είχε επεξεργαστεί όλα πολύ καλά στο μυαλό του. Και το καημένο που του έτρωγαν την περιουσία του και του είχαν να ζει με 50. Πού τα πουλάνε αυτά, 33 χρόνων γαϊδούρι ήταν, όχι 20-22 όπως τα άλλα χαϊβάνια που στρατολόγησε. Κουτό χορτοδέντρο, μα δικαιολόγητος. Δεν έχει κανένα ελαφρυντικό, τελεία και παύλα. Χρυς Πανάκη για μια ακόμα φορά θέρισε με μακροσκελέστατο και πολύ εύστοχο μήνυμα, να το τονίσουμε αυτό. Έχει γράψει τέτοιο, την παραδέχεται και η Μέρη. Είσαι καταπληκτική, δεν σε πιστεύω. Είναι λες και τα ζούσες από μέσα, πολλά συγχαρητήρια για το μυαλό σου. Συμφωνούμε. Καταπληκτικά. Το ψυχογράφημα σιγά σιγά, παιδιά, ολοκληρώνεται. Και το λέω αυτό γιατί το προσπαθούμε από πολύ νωρίς. Η δε σχέση με τον επιχειρηματία, να ξέρετε ότι θα είναι κάτι αντίστοιχο με αυτό που συζητούσαμε, καθώς και για τους 22χρονους. Είναι ένα πολύ αρχικό βίντεο. Θα κοιτάξω άμα το βρω να σας το βάλω εδώ στο description από κάτω να το δείτε. Σε ανύποπτο χρόνο τι συζητούσαμε εδώ πέρα και μάλιστα δεχτήκαμε και απειλές για να μην συνεχίσουμε σε αυτό το μοτίβο. Ο Τζον λέει δεν είναι επαγγελματικό το χτύπημα αλλά εκδικητικό. Το θέμα είναι που κοιμήθηκε ο κιθάρας στο σπίτι έναντι του κάμπινγκ ή σε κοντινό πρόσωπο του ανιψιού. Και τα δύο μπορεί να είναι κοντά, να ξέρεις. Πήρε το όπλο ο ανιψιός από τον κιθάρα γιατί ο μικρός δεν μπορούσε να το κάνει ή του το έδωσε. Παίζει. Οικονομικό καθαρά, λέει, ήταν το έγκλημα, εμπεριείχε εκδίκηση προς το θείο και τον επιστάτη και αυτές οι βολές ήταν εκδικητικές. Πράγματι δείχνει ότι οι βολές ήταν από τον ανιψιό και όχι από τον 22χρονο κιθάρα. Ωστόσο, ο εκδικητικός χαρακτήρας του εγκλήματος ήταν προς όλη την οικογένεια και από τη λασπολογία που έφαγε η Αμαλία και η οικογένειά της για να αλλάξει διαθήκη. Μίσος, θα έλεγα, κυριαρχία και ψυχρό συμφέρον. Εγώ δεν βάζω, λέει, το χέρι μου στο Ευαγγέλιο ούτε για την Αμαλία, λέει ο Τζον. Κανένας δεν είναι Άγιος, απαντάει, κανένας όμως δεν ήταν τόσο βρώμικος όσο ο ανιψιός. Παιδιά, η Αμαλία το βλέπετε και πείτε ό,τι θέλετε για συμφέροντα και το ένα και το άλλο, ότι δεν παίζει ρόλο και δεν είναι ότι δεν έχουμε σχέση, το ξαναλέμε. Λοιπόν, δεν μπορείτε να είσαστε εναντίον ενός ανθρώπου που θέλει να φανεί αλήθεια. Τώρα, αν θέλετε να ψάχνετε τα βαθύτερα αίτια και κουλουπού και λόγους, δεν μας ενδιαφέρουν σε αυτή τη φάση. Το σίγουρο είναι δεν πρέπει να τα πάρει οποιοδήποτε έχει σχέση οποιαδήποτε με αυτή την διπλή δολοφονία. Βάλτε εσείς, μη βάλετε το χέρι σας στο Ευαγγέλιο. Σε κάθε περίπτωση, καθαρός ουρανός σας τραπέζι δεν φοβάται. Ούτε το ένα ούτε το άλλο. Και η στάση της οικογένειας του Βασίλη που είναι πολύ πιο διακριτική, για μένα είναι πιο σωστή, αλλά απ' την άλλη, ξέρετε, αυτά τα πράγματα κάπως πρέπει να έρχονται συνέχεια στην επιφάνεια. Και όλα βοηθάνε. Ακόμα και η χαζή επανάληψη, η υπέρμετρη συζήτηση των πραγμάτων, αυτό το καθημερινό που κάνουμε εδώ πέρα, οι συζητήσεις όλου του κόσμου, δεν πρέπει να μείνει αυτή η ιστορία να καθίσει και να εξαφανιστεί. Αυτό είναι το θέμα.
Η Στυλιανή μας λέει ότι αν έκανε δικαστήριο να χωρίσει την περιουσία με το θείο, το επόμενο βήμα του θείου ήταν να τον αποκληρώσει. Φυσικά. Μα φυσικά θα το έκανε αυτό. Τουλάχιστον αρχικά μπορούσε να κάνει patch-up μετά τις σχέσεις, και επειδή εδώ η παράδοση είναι να δίνονται κάποια πράγματα στους άντρες τέλος πάντων, και ήταν με τον αδερφό του. Τέλος πάντων, δεν παίζει ρόλο. Το σίγουρο είναι ότι θα μπορούσε, χωρίς να σκοτώσει, να ζήσει άνετα για το υπόλοιπο της ζωής του, αρκεί να μην έκανε αυτή τη χλιδάτη Instagram ζωή που όλοι για κάποιον ηλίθιο λόγο που έχουν κάποιο είδους πρόσβαση σε αυτά τα λεφτά θέλουν να ζήσουν. Λες και τέλος πάντων δεν ξέρω. Και συζητάτε μεταξύ σας για τα δικαιώματα και τις υποχρεώσεις και τα λοιπά. Λοιπόν, η Έμα λέει ευτυχώς μένει να κληθούν άμεσα οι δύο νεαροί να διευκρινίσουν την ανακρίδρια όσο τυχόν προκύπτει μετά τις δύο σημερινές απολογίες, και ειδικότερα αυτός που κατηγορείται ως φυσικός αυτουργός. Τώρα, όποιος της εκπομπής νομίζω φοβάται πολύ μήπως δεν πάρει το μερίδιο που του υποσχέθηκαν από την ξένη περιουσία. Είναι ένα κίνητρο αυτό. Έμα, αν αυτό ήταν μόνο το χρηματικό, φοβάμαι ότι υπάρχουν άλλου είδους εκβιασμοί. Τέλος πάντων, θα πιάσουμε και το DH και μετά θα πω μόνο ότι έχουμε πάρα πολλά μηνύματα και δεν ξέρω πώς να στα διαβάσω όλα αυτά. Λοιπόν, για τον Ανιψιό, δεν ξέρω μήπως είναι εκτελεστής ή συνεργός, γιατί για ηθικός αυτουργός μάλλον δεν το έχει. Να κάθισε και να οργάνωσε όλο αυτό με υπομονή χρόνων. Ανυπόμονος και άμυαλος σε όλα. 3 ημέρες μετά την αλλαγή διαθήκης έγινε το έγκλημα. Ούτε 2 μήνες δεν πέρασαν τις δολοφονίες και είχε πουλήσει τόσα ακίνητα. Αν τον άφηναν ως την πρωτοχρονιά ελεύθερο, αυτός θα είχε προλάβει να πουλήσει ακόμα και τα τρογόσπιτα. Εδώ μια δημοσιογράφος του μίλησε και έχασε την ψυχραιμία. Τον ήξερε, τον βλέπει όλη η Ελλάδα. Αυτός είναι πιο πολύ για ring. Τσαμπουκάδες, πόζες στο φατσοβιβλίο, ίσως και για πιστολίδια. Σιγά μην είχε την υπομονή να σχεδιάσει κάτι τέτοιο επί 3 χρόνια. Νομίζω ότι αυτή η ιστορία δεν ξεκίνησε 1 μήνα πριν τις δολοφονίες, αλλά πολύ νωρίτερα από το 22, όταν γνώρισε τον Κιθάρα και τον έφερε στο κάμπινγκ. Υπήρχαν και άλλοι ηθικοί φτουργοί στο κόλπο, μπορεί και αυτοί να σχεδίασαν εν γνώση του ανιψιού σου, λέει η Χριστίνα. Φυσικά όλοι μαζί είναι υπεύθυνοι. Εννοείται ότι αν είναι και άλλοι ηθικοί αυτουργοί θα το σχεδίασαν εν γνώση του, γιατί αν δεν το ήξερε, τότε πρόκειται για σενάριο ταινίας του Netflix. Πιστεύω ότι υπάρχουν και άλλοι. Κι εγώ. Χωρίς να ξέρουμε κάτι συγκεκριμένο, γνωρίζοντας απλώς κάποιους χαρακτήρες, κάποιες παρελθοντικές καταστάσεις και κολουπού, και εμείς πιστεύουμε ότι το πιπίλισμα τουλάχιστον του μυαλού ξεκινάει πολύ νωρίς, η στρατηγική μεγάλη. Τώρα το συγκεκριμένο σχέδιο δεν ξέρω, συμπέφτουν κάποια πράγματα με ιδρύσεις εταιριών, με μετατροπές εταιριών και διάφορα τέτοια πράγματα εκεί γύρω στο 24. Εάν και εφόσον κάποιες αλλαγές υπάρχουν παντού εκεί γύρω, φαίνεται εκεί να ξεκινάει αυτή η ιστορία, πάντως όχι 1 μήνα πριν. 1 μήνα πριν μπορεί να μπει και εν λειτουργία, τέλος πάντων, το πλήρες σενάριο και να είχαν πιστεί όλοι οι κατάλληλοι άνθρωποι. Ποιος ξέρει, μπορεί να πήγε να γίνει και παλιότερα και να μην ολοκληρώθηκε. Έχουμε πολλά ακόμα από εσάς, παιδιά. Ο Γεώργιος λέει ότι πιστεύει ότι θα είναι και η κοπέλα του ανιψιού η επόμενη, και η μητέρα του ανιψιού που τα ξέρανε μου είχε φανεί παράξενο που η μητέρα του σε συνέντευξη έλεγε γιατί να το σκοτώσουμε εμείς. Δεν είχαμε ανάγκη, είχαμε περιουσία, άρα το σκεφτόμασταν ποτέ να το σκοτώσουμε. Ενώ τη ρωτούσαν για το γιο της, αυτή μιλούσε στον πληθυντικό. Μ' αρέσεις, Γιώργο. Αυτό θα σου πω. Δεν ξέρουμε τίποτα. Λέω έτσι, τίποτα. Όλοι αθώοι. Και αυτοί που είναι μέσα, όλοι αθώοι. Λοιπόν, και μετά έχουμε από Χριστίνα, από DH, από Κρίς Πανάκη, κι άλλοι, από Λίλη, από Σοφία. Ερώτηση. Να την απαντήσω αυτή. Το κάμπινγκ στο παρελθόν το δούλευαν από κοινού ο πατέρας του Διονύση και ο Κώστας? Ναι, είναι η απάντηση. Είναι απόλυτα έτσι τα πράγματα. Η Χρύς Πανάκη σου λέει νομίζω ναι, είναι απολύτως ναι, παιδιά. Και της απαντάει η Σοφία ότι αν ισχύει αυτό, τότε είμαι σίγουρη ότι όλα τα έκανε ο ανιψιός και το μίσος πήγαζε εκ το ότι θεωρεί το θείο υπεύθυνο που αρρώστησε ο πατέρας του λόγω χαρακτήρα, που ήταν καταπιεστικό. Στάνταρ πέταξε μάνα ανιψιού σαν τρίχα από το ζυμάρι επειδή ήταν Βαλκάνια. Εν ολίγης αυτή η υπόθεση μου δικαιολογεί μίσος ανιψιού, όλοι κουβαλούσαν την τραγωδία τους. Και σου απαντάει η Μέρη ότι δεν είναι ακριβώς όπως τα λες τα πράγματα. Ο πατέρας του ανιψιού πέθανε από καρκίνο και τη μητέρα του δεν την πέταξε επειδή ήταν Βαλκάνια, όπως λες.
Παιδιά, τις εσωτερικές τραγικές ιστορίες να τις πούμε όταν και εφόσον κάθε κατεργάρης είναι στον πάγκο του. Είναι δύσκολα τα πράγματα. Πάντως δεν ήταν καλές οι σχέσεις όπως ισχυρίζεται η μητέρα του ανιψιού. Δεν ήταν όλη η οικογένεια μια τζούντρια λαλό χαρούμενη οικογένεια. Ο Κώστας ήταν ένας κλειστός σχετικά άνθρωπος που ζούσε όπως ζούσε, είχε επιλέξει το σύντροφό του, χειριζόταν τα πράγματα, παρόλα αυτά αυτός δουλεύε όλη αυτή την ιστορία. Αν θέλετε να του προσάψετε ένα λάθος, είναι αυτό με το λάθος. Ότι χρησιμοποιούσε πολύ το κομμάτι της περιουσίας της Διαθήκης, δηλαδή για να κάνει τον κόσμο να πηγαίνει με τα νερά του. Λάθος του ίσως, έτσι, εκ των υστέρων κρίνοντας, έτσι, προφανώς. Και συν της άλλης ότι μιλούσε πολύ, ήταν ανοιχτός άνθρωπος σε αυτούς που τέλος πάντων μιλούσε. Οπότε δεν ξέρω τι και εφόσον. Λοιπόν, τα έχουμε πει σχεδόν όλα. Χαιρετώ και Ολυμπία και Πέρι. Είναι μικρές κοινωνίες, μας λες. Σωστά. Ελπίζω να σας κάλυψα όλους. Θα δούμε σήμερα τι θα γίνει, θα παρακολουθήσουμε με ενδιαφέρον, γιατί φαντάζομαι ότι θα δούμε τις δηλώσεις των ανθρώπων που έχουν αναλάβει την περάσπιση των κατηγορουμένων. Θα δούμε αν θα καλέσει ξανά 22χρονους και ποιους άλλους θα καλέσει η ανακρίτρια. Μπορεί να έχουμε εξελίξεις στη μορφή κλητεύσεων για καταθέσεις ή ενταλμάτων σύλληψης. Είδομεν, μπορεί να δούμε πολλά, μπορεί πάλι να μπούμε σε μια ησυχία για κάποιο χρονικό διάστημα και να έχουμε πιο πολλές αποκαλύψεις, εάν και εφόσον ασχοληθούν οι διάφοροι με αυτό που πρέπει. Σε κάθε περίπτωση εμείς θα είμαστε εδώ να συζητάμε. Ξαναθυμίζω ότι όλοι είναι αθώοι μέχρι αποδείξεως του εναντίον. Πρέπει να το λέω, πρέπει να το πιστεύουμε κιόλας. Και φυσικά θα είμαστε μαζί σας όποτε χρειαστεί. Τα λέμε στο επόμενο.